Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια. Σήμερα θα είναι ένα βίντεο γεμάτο αστερόσκονη, γεμάτο γκλίτερ, πέρλες, βραδινά, στρας, όπως θέλετε το λέτε. Σήμερα θα σας δείξω το νέο έρωτά μου στη Handybrand. Είναι το νέο νήμα της Handybrand, το Capri Metallic παρακαλώ. Αυτό που όχι απλά έχει μέσα μεταλλώνυμα, είναι σαν να έχουν έρθει αγγέλοι όπως λέω και έχουν ρίξει την αστερόσκονη επάνω στο νήμα. Πραγματικά χρωματάρες. Δείτε και εδώ πέρα κάτι άλλα χρώματα που έχουμε φέρει εδώ για να τα δείτε. Δείτε τα και στο e-shop, θα γίνουν γύρω στα 20-24 χρώματα σύνολο. Είναι ένα νήμα που πλέκεται όπως το Capri, είναι αυτό το πολυεστερικό, το αέρινο το νήμα, απλά έχει γεμίσει με glitter. Αυτή είναι η διαφορά. Και τι θα δούμε σήμερα με ένα μόνο Capri, με 250 γραμμάρια λοιπόν Capri Metallic, θα φτιάξουμε αυτήν εδώ την ομορφιά. Δείτε λιγάκι τι τσαντάκι σας έχουμε κάνει. Δείτε. Θα σας το ανοίξω και εδώ για να το δείτε. Έχουμε βάλει και τη τσαχπινιά της πέρλας στο φερμουάρ παρακαλώ. Να το, αυτό το μικρό είναι. Και είναι ό,τι πιο όμορφο μπορείς να κρατήσεις φέτος, το χειμώνα, τα Χριστούγεννα, στις γιορτές, σε μια καλή περίσταση, ό,τι εσείς νομίζετε. Θα δούμε λοιπόν ταυτόχρονα και την πλέξη αστεράκι και πώς φτιάχνουμε αυτόν τον όμορφο και σταθερό πάτο που μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε πάρα πολλά μικρά τσαντάκια. Για τσαντάκια με frame, για τσαντάκια τέτοια βραδινά μικρά, ένα σωρό ωραία πράγματα. Θέλω να σας πω ότι δεν έχω ξαναδεί την πλέξη αστεράκι τόσο ωραία με άλλο νήμα. Μόνο αυτό. Είναι η πρώτη και από τις λίγες φορές που καμαρώνω πραγματικά για ένα νήμα της Handybrand. Πάμε όμως λοιπόν να σας δείξω τα υλικά και τι θα χρειαστούμε για αυτή την όμορφη μικρή ομορφιά γεμάτη αστερόσκονη. Τι θα χρειαστούμε λοιπόν? Ένα Capri Metallic 250 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι εργονομικό της Handybrand νούμερο 4. Οπωσδήποτε μάρκερ εδώ γιατί η πλέξη είναι πολύπλοκη και θέλω να μην μπερδευτείτε. Επιλέξτε φόδρα, μονόχρωμη, σατέν με τα τσαντάκια, τη Handybrand, ό,τι θέλετε εσείς. Φερμουάρ απτικής 20 εκατοστά, πέρλες, αυτές εδώ που ράβονται, ή μπορείτε να βάλετε τα ωραία τα δάκρυα ή τα τετράγωνα εδώ, τα διάφανα τύπου Swarovski όπως είναι αυτά. Μία κλωστή νάιλον πολυεστερική για τα ραψίματα, γιατί έχουμε να ράψουμε μετά και όλα τα ραπτικά εννοείται. Χρειαζόμαστε τη βελόνα μπετονιά, μία μεζουρίτσα, ένα μαγνητάκι και αυτά εδώ για να ξέρετε στο kit είναι 25 τεμάχια, το μέγεθος 10 μμ, δηλαδή είναι το μικρούλι μας. Πάμε λοιπόν να τα αφήσουμε όλα στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε να πλέκουμε τον πάτο μας και να δούμε τι ωραία πράγματα θα φτιάξουμε. Ξεκινάμε με το βελονάκι μας και με το νήμα μας. Για πάμε. Ξεκινήσουμε με τον πάτο της τσάντας φυσικά, γιατί θα πλέξουμε την πλέξη αστεράκι κυκλικά. Ξέρετε ότι δεν σας είπα τις διαστάσεις τσάντας, τίποτα, δεν σας είπα από τη χαρά μου, δεν σας είπα τίποτα. Λοιπόν, αυτό το μικρό τσαντάκι που βλέπετε είναι 18 εκατοστά πλάτος και το ύψος του είναι 15 εκατοστά μέχρι εδώ. Το χεράκι, όπως το βλέπετε εδώ, είναι το μήκος του 33 εκατοστά. Και ο πάτος, θα φτιάξουμε ένα πάτο τώρα τελικό όπως τον είδαμε πριν, που θα είναι 17 εκατοστά επί 5 εκατοστά το πλάτος του. Αυτό. Για πάμε να το κάνουμε λοιπόν. Εδώ. Σας πήρα ένα ανοιχτόχρωμο χρώμα. Να σας πω την αλήθεια, ήθελα να πιάσω αυτά τα ωραία τα μαύρα με τον μπορντό, τα μπρονζέ, μαύρο με μπρονζέ, μαύρο μασιμί, μαύρο με χρυσό, αλλά δεν θα φαινόταν στο βίντεο και έτσι δεν μπορούσα να το κάνω. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Για αρχή για τον πάτο μας θα χρειαστεί να βάλουμε 20 συν 1 γαϊτανάκια. (19, 20 συν 1). Την πρώτη σειρά μου θα την κάνω γυρνώντας πίσω τη σειρά και πλέκοντας το νεύρο από το θυλάκι, ώστε ο πάτος μου να γίνει αρκετά σταθερός. Θα είναι λοιπόν από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, πλέκοντας πίσω. Εδώ είναι το θυλάκι, εδώ είναι που θα μπαίναμε, θα γυρίσω και θα μπαίνω εδώ, σε αυτό εδώ το νεύρο.
Θα δείτε με αυτόν τον τρόπο πόσο πιο σταθεροί γίνονται οι πάτοι και δεν ανοίγει αυτή η πρώτη σειρά να κάνει κενά. Γιατί μην ξεχνάμε, κάνουμε τσάντα και η τσάντα πρέπει να είναι σταθερή, κρουστή όπως λέμε, για να αντέχει, να κρατάει τα πράγματά μας και όλα αυτά τα όμορφα που λέμε σε κάθε βίντεο για τσάντα. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ λοιπόν έχουμε ακόμα να κάνουμε 2, κάνουμε άλλο ένα και στο τελευταίο θυλάκι μας, θα ανοίξω αρκετό νήμα να έχω, το τελευταίο θυλάκι της σειράς μας βάζουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Πριν προχωρήσω, να σας πω ότι είναι καλό να σας βάλω μάρκερ για να βλέπετε ακριβώς τι έχω κάνει. Εδώ, στο πρώτο άριχτο που δημιούργησα, στην αρχή θα βάλω ένα μάρκερ για να βλέπετε κι εσείς ακριβώς πώς θα προχωράω τον κύκλο και τις αυξήσεις, γιατί ο πάτος μας σύνολο είναι 3 σειρές. Προχωράμε τώρα κυκλικά και από την άλλη πλευρά με 18 θυλάκια από ένα άριχτο. Εδώ. Μέχρι να φτάσουμε και στην επόμενη γωνία που θα χρειαστεί να ξανακάνουμε αυξήσεις για να ανοίξει ο πάτος μας. Έχουμε ακόμα 2 θυλάκια για να ολοκληρώσουμε τον πρώτο κύκλο. Στο τελευταίο θυλάκι της σειράς μας, που ξέρουμε ότι είναι αυτό και εδώ είναι το πρώτο που βάλαμε το μάρκερ, βάζουμε πάλι 2 άριχτα, ώστε να δημιουργήσουμε σιγά σιγά τις αυξήσεις που χρειάζεται ο πάτος. Σε αυτό το πάτο δεν κλείνουμε, προχωράμε απλά κυκλικά. Εδώ στο πρώτο θυλάκι βάζουμε και εδώ 2 άριχτα. Θα βγάλω και το μάρκερ. Εδώ. Στο πρώτο θυλάκι που έφτιαξα τη σειράς και θα προχωρήσω στα επόμενα θυλάκια από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, θέλουμε στα 3 της γωνίας, εδώ 1, 2, 3 λοιπόν, άρα έχω άλλο ένα εδώ. Πάμε να δούμε τι αυξήσεις θα κάνουμε σε αυτά τα 3. Θα βάλουμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι από τα 3 της γωνίας. 2 εδώ. 2 άριχτα και στο μεσαίο. 2 άριχτα και στο τρίτο της γωνίας.
Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι για 18 θυλάκια. Ένα, δύο, τρία πριν το τέλος, άρα κάνουμε άλλο ένα άριχτο εδώ και πάμε τώρα. Στα δύο τελευταία της σειράς θα πρέπει να βάλουμε πάλι αυξήσεις. Θα κάνουμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι μέχρι το τέλος. Τα δύο αυτά θυλάκια λοιπόν από 2 άριχτα, ώστε να βάλουμε τις αυξήσεις μας. Έχουμε φτάσει πάλι στην αρχή εδώ που έχουμε βάλει το μάρκερ μας, όπου θα βάλουμε και εδώ 2 άριχτα. Βάζω το πρώτο, βγάζω το μάρκερ μου, να το βάλω πάλι εδώ, σε αυτό το πρώτο που μόλις έφτιαξα, για να ξέρω πού ξεκινάω. Βάζω άλλο ένα άριχτο στο ίδιο θυλάκι και στο επόμενο κάνω ένα άριχτο. Και έτσι θα δείτε τι όμορφο πάτο θα φτιάξουμε. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο για τα επόμενα 18 θυλάκια. Πάμε να μετρήσουμε γιατί χρειαζόμαστε τα 6 της γωνίας για να είμαστε σίγουροι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Σωστά. Στα 6 εδώ της γωνίας πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. 2 άριχτα στο πρώτο. 1 άριχτο στο επόμενο. 2 άριχτα στο τρίτο. 1 άριχτο στο τέταρτο, 2 άριχτα στο πέμπτο και 1 άριχτο στο έκτο. Πανέμορφος πάτος ο συγκεκριμένος, μου αρέσει πάρα πολύ. Συνεχίζουμε λοιπόν με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι για τα επόμενα 18 θυλάκια. Θέλουμε τα 4 τελευταία για να βάλουμε τις τελευταίες αυξήσεις. 1, 2, 3, 4, άρα έχω άλλο ένα με ένα άριχτο και πάμε τώρα. Έχουμε 1, 2, 3, 4, όντως πάμε. 2 άριχτα στο πρώτο, 1 άριχτο στο επόμενο, 2 άριχτα στο τρίτο και 1 άριχτο στο τελευταίο. Εδώ γιατί τελείωσε και ο πάτος, θα κάνουμε κλείσιμο της σειράς για να προχωρήσουμε απευθείας στην πλέξη μας. Θα μπούμε λοιπόν στο πρώτο θυλάκι, θα πάρουμε νήμα, θα το κλείσουμε μαζί και πάμε να δούμε τι θα φτιάξουμε. Θα το βγάλω το μάρκερ, θα το χρειαστούμε μετά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να δούμε πώς θα κάνουμε κυκλικά την πλέξη αστεράκι. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3 και θέλω εδώ την προσοχή σας. Έχουμε 3. 1, 2, 3. Ξεχωρίστε τα για να είστε σίγουροι ότι καταλαβαίνουμε ότι βλέπουμε 3 γαϊτανάκια. Παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε εδώ στο δεύτερο. Παίρνουμε νήμα και τα κρατάμε. Παίρνουμε νήμα και πάμε εδώ στη βάση. Στη βάση που κάναμε το βουβό και σηκώσαμε τα γαϊτανάκια. Παίρνουμε νήμα, τα κρατάμε. Κοιτάξτε πώς κάνω το δάχτυλό μου λίγο για να γίνει ωραία το αστεράκι. Παίρνουμε νήμα, αφήνουμε εδώ το πρώτο θυλάκι το άπλεκο, πάμε στο δεύτερο. Εδώ. Παίρνω νήμα, τα κρατάμε.
2, 4, 6, 7. Τα βλέπουμε? Προσέχετε τι θέλω από εσάς. Θα πάρετε νήμα και θα μου κρατήσετε αυτό το κομμάτι του νήματος εδώ. Θα περάσετε μέσα. Εδώ. Έχω κρατήσει το νήμα εδώ την άκρη. Μπαίνω μέσα εδώ. Το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Παίρνω νήμα και κλείνω με ένα βουβό. Μόλις έφτιαξα το πρώτο αστεράκι, θα βάλω ένα μάρκερ εδώ, ακριβώς εδώ στη βάση του, για να ξέρω, γιατί θα πλέξω κυκλικά τα αστεράκια μου και ανεβαίνουν και κατεβαίνουν, θα καταλάβετε τώρα τι θα κάνω. Καλό να ξέρετε ποιο ήταν το πρώτο σας αστεράκι. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, εδώ ένα γαϊτανάκι, παίρνουμε νήμα και μπαίνουμε εδώ στη βάση, εδώ. Παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε. Παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ που μπήκαμε στο γαϊτανάκι, που αφήσαμε ένα άπλεκο, εδώ. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Ξαναπαίρνω νήμα, αφήνω ένα, πάω στο επόμενο. Παίρνω νήμα και τα κρατάω όλα στο βελονάκι μου. 2, 4, 6, 7. Σας πλέκω όσο πιο αραιά γίνεται για να το κατανοήσετε κι εσείς. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα, ένα κολπάκι να βρείτε να μπορείτε να το κρατήσετε, εδώ με το δάχτυλό σας, θα σας φύγει το νήμα στην άκρη. Αυτό, εδώ. Μπαίνω μέσα σε αυτό για να κλείσω πια το αστεράκι, παίρνω νήμα και κλείνω με ένα βουβό. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ στη βάση που δημιουργείται. Βλέπετε το αστεράκι που έχει μια βάση, ένα κέντρο εδώ. Παίρνω νήμα. Πάω στη μακριά του ακτίνα, εδώ. Και για να προχωρήσω κυκλικά, τι κάνει το αστεράκι? Παίρνω νήμα και πάμε. Αφήνουμε ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο. 2, 4, 6, 7. Κρατάω εδώ το νήμα. Με ένα δάχτυλο, προσέχω να μην μου φύγουνε. Μπαίνω και κλείνω με ένα βουβό. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, δημιουργώντας όμορφα αστεράκια για να ολοκληρώσουμε όλο τον κύκλο μας. Αφήνουμε ένα, πάμε στο επόμενο. Τραβάμε λίγο τα νήματά μας και το πιο σημαντικό να κρατήσουμε αυτό το νήμα εδώ και να μην το χάσουμε.
αυτό που μόλις πάμε μέσα του. Κρατάμε εδώ την άκρη του για να μπορώ εγώ να ξαναβάλω το βελονάκι και εσείς μαζί και να ολοκληρώσουμε ένα βουβό. Θα το ολοκληρώσω λοιπόν εγώ όλο και θα πάμε στην επόμενη σειρά για να δείτε τι γίνεται και εκεί. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο αστεράκι της σειράς. Εδώ. Παίρνουμε νήμα, εδώ στη βάση του. Παίρνουμε νήμα και προσέχτε, έχουμε 1, 2. Εδώ μπαίνουμε. Αφήνουμε το ένα άπλεκο και πάμε εδώ. Έχουμε 7. Κρατάμε το νήμα που παίρνουμε. Περνάμε. Μπαίνουμε μέσα στο νήμα που κρατάγαμε, παίρνουμε και κλείνουμε με ένα βουβό το αστεράκι μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε πώς προχωράμε στο δεύτερη κυκλική σειρά. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ στη βάση από το αστεράκι που μόλις πλέξαμε. Παίρνουμε νήμα, κανονικά θα μπαίναμε εδώ, αλλά για να μπορούμε να ενώσουμε τις δύο σειρές, πάμε στο δεύτερο εδώ θυλάκι, από αυτά που είχαμε σηκώσει στον αέρα στην αρχή, στα 3, εδώ. Τα κρατάμε. Παίρνουμε νήμα και πάμε εδώ στην καρδιά από το πρώτο αστεράκι της σειράς. 7 πάλι στο βελονάκι μας, κρατάμε το νήμα που μόλις θα περάσουμε, κλείνουμε όλα μαζί. Μπαίνουμε, βγαίνουμε και κλείνουμε με ένα βουβό. Εδώ μόλις φτιάξετε το πρώτο αστεράκι της καινούργιας σειράς, θα βγάλετε το μάρκερ και θα το βάλετε εδώ. Στο καινούριο αστεράκι, στο πρώτο της σειράς, στην καρδιά του πάλι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Κυκλικά μέχρι να φτάσουμε 15 εκατοστά για μας. Παίρνουμε νήμα στο βελονάκι μας, μπαίνουμε πάλι στο κέντρο, κρατάμε και πάμε τώρα. Από εδώ και πέρα θα δουλεύουμε από καρδιά σε καρδιά από τα αστεράκια, ας το πούμε. Από κέντρο σε κέντρο. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ μπροστά στο αστεράκι που έχουμε μπροστά μας. Παίρνουμε νήμα, πάμε στο επόμενο αστεράκι εδώ στην καρδιά του, ξαναβγαίνουμε. Θα έχουμε πάλι 7 στο βελονάκι μας όπως πάντα. Κρατάμε το νήμα μας. Μπαίνουμε και κλείνουμε με ένα βουβό. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παίρνω νήμα να πάω στο επόμενο αστεράκι, να ξεκινήσω. Παίρνω νήμα, πάω εδώ στην καρδιά, τα κρατάω, παίρνω νήμα, πάω εδώ στο επόμενο αστεράκι, στην καρδιά του και δουλεύω με αυτόν τον τρόπο για τις επόμενες σειρές μέχρι να φτάσουμε 15 εκατοστά ύψος. Εδώ στο κέντρο, παίρνω νήμα, πάω εδώ στο αστεράκι που έχω μπροστά μου, στην καρδιά του. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο αστεράκι που έχω μπροστά μου, εδώ. 7 στο βελονάκι μου, κρατάω το νήμα μου. Εδώ. Ένα γαϊτανάκι.
Εδώ σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, χωρίς να ξεχνάμε στο πρώτο αστεράκι της κάθε σειράς όταν φτάσουμε εδώ, να βάλουμε το μάρκερ. Από εδώ και πέρα είναι εύκολα γιατί παίζεις από καρδιά σε αστεράκια μέχρι να φτάσουμε 15 εκατοστά. Δεν θα σας πω σειρές, γιατί σε εσάς μπορεί να βγουν λίγο διαφορετικές οι σειρές, το καταλαβαίνετε. Τι θα κάνουμε τελικά? Αυτή είναι εδώ την ομορφιά θα βγάλουμε, παιδιά, αυτό. Όσο περίεργο και να σας φαίνεται. Εδώ λοιπόν αυτή την ομορφιά θα φτάσουμε να φτιάξουμε. Έχει φτάσει 15 εκατοστά. Δείτε τι όμορφος έχει γίνει και εδώ ο πάτος του, οβάλ και όμορφος και σταθερός. Και μένει μόνο να δούμε πώς θα κάνουμε το περιμετρικό γύρω-γύρω τα άριχτα που χρειάζονται, καταρχήν γιατί η πλέξη αστεράκι είναι λίγο ανάγλυφη στο πάνω μέρος και όχι μόνο γι' αυτό, γιατί πρέπει να μπει και το φερμουαράκι και για να μπει το φερμουαράκι πρέπει να έχουμε το άριχτο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα το κάνουμε αυτό. Είμαστε εδώ, θέλω να προσέξετε μόνο 2-3 πράγματα για να μην βάλετε παραπάνω θυλάκια και άριχτα και σας βγει πιο φαρδί το περιμετρικό. Προσέχτε, μπαίνουμε. Εδώ το πρώτο δεν μπαίνουμε. Θα μπούμε εδώ. Κάνουμε ένα άριχτο. Μπαίνετε εδώ στην καρδιά από το αστεράκι και κάνουμε ένα άριχτο. Δεν μπαίνουμε στο στενούλι εδώ που μένει. Βλέπετε ένα μικρό θυλάκι. Σε αυτό δεν θα μπείτε. Θα μπείτε εδώ, στο κανονικό θυλάκι. Εδώ, όχι εδώ. Και πάλι στην καρδιά, εδώ, από το αστεράκι. Άρα στην ουσία παραλείπουμε αυτό το μικρό θυλάκι που πηγαίνει λίγο προς τα μέσα. Πιάνουμε αυτό εδώ το θυλάκι το πιο μεγάλο και αμέσως στο θυλάκι που είναι πάνω από το αστεράκι. Έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν προσθέτουμε παραπάνω άριχτα ή θυλάκια και παραμένουμε στα ίδια που είχαμε και στο πλεκτό μας. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η πλέξη αυτή κυκλικά θέλει ζυγό αριθμό από θυλάκια. Και μάλιστα στον πάτο, εγώ έφτασα με τα ανοίγματα των 3 σειρών 54 θυλάκια. Αλλά με ζυγό θα βγει όπως και να γίνει. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο το άριχτό μας. Και μένει τώρα μόνο να δούμε, μόλις το τελειώσουμε, πώς θα το διπλώσουμε για να μας βγει ωραία και να μπορούμε να βάλουμε και να κάνουμε αυτό το σχήμα που έχει αυτή τη στιγμή το έτοιμο και πώς μπαίνει το φερμουάρ. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, δείτε το εδώ, έχω τελειώσει και το άριχτο, έκοψα και το νήμα μου, το στερέωσα, όλα τα κάνω. Πόσο καλό κορίτσι είμαι. Λοιπόν, τι μένει τώρα? Πάμε να κάνουμε το χεράκι πρώτα. Μετά είναι τα φερμουάρ, μετά είναι όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Αυτό είναι το τσαντάκι και πώς θα γίνει έτσι θα μου πείτε τώρα. Το χεράκι γίνεται στις μεγάλες πλευρές, δηλαδή θα ξεκινήσει από εδώ και εδώ. Το βασικότερο απ' όλα θα σας πω ποιο είναι. Διπλώστε στην αρχή, βάλτε ένα μάρκερ εδώ, θα σας βοηθήσει και μετά για στη μία γωνία λοιπόν και για το φερμουάρ. Από εδώ. Ένα από εδώ στην άλλη γωνία, στις στενές πλευρές ας το πούμε του πλεχτού μας και θα το διπλώσουμε τώρα και ανάποδα, εδώ, για να βρούμε και τις άλλες δύο, ας το πούμε, γωνίες του πλεχτού μας, εδώ, που από αυτά τα γαλάζια μάρκερ θα ξεκινήσει και το χεράκι. Εδώ. Λοιπόν, το χεράκι είναι η ίδια η πλέξη, το αστεράκι. Σε κάθε πλευρά από το γαλάζιο μάρκερ, εδώ και εδώ που θα ξεκινήσει, χρειαζόμαστε από 4 θυλάκια. Καταλαβαίνουμε ότι θα πάμε και θα το ξεκινήσουμε από τη μια πλευρά, θα το πλέξουμε στον αέρα και μετά θα πάμε στα 4 θυλάκια της άλλης πλευράς και θα ενώσουμε αυτό το χεράκι με τη βελόνα μπετονιά όπως κάνουμε πάντα σε όλα τα πλεκτά μέρη μιας τσάντας. Λοιπόν, πάμε από εδώ να ξεκινήσουμε, μετράμε 4. Θα μετρήσω 1, 2, 3, 4. Εδώ. Το μάρκερ είναι ίσα ίσα για να μας βοηθήσει να δούμε πού είναι το κέντρο. Στερεώνουμε. Και γιατί χρειαζόμαστε αυτό το θυλάκι, θα κάνουμε απευθείας και ένα άριχτο μέσα σε αυτό το ίδιο θυλάκι. Ένα λοιπόν άριχτο
δεύτερο άριχτο στο επόμενο θυλάκι, τρίτο άριχτο, το βγάζω αυτό, δεν το χρειάζομαι, τέταρτο άριχτο, εδώ. Λοιπόν, γυρνάω το πλεχτό μου, εδώ, κυκλικά θα το κάνουμε. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και πάμε και ενώνουμε εδώ στο πρώτο μας θυλάκι, έτσι για να δημιουργήσουμε ένα κύκλο, ώστε να κάνουμε τη βάση για το κυκλικό χεράκι και κάνουμε ένα βουβό. Γυρνάω το πλεχτό μου, κάνω μετά όπως βλέπετε τα γαϊτανάκια, ενώ γυρνάω το πλεχτό μου ήδη, έχω αυτό το κομμάτι, το βλέπετε, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Πάμε να δημιουργήσουμε το πρώτο αστεράκι του πλεχτού. Το κυκλικό χεράκι έχει 3 αστεράκια, αυτό να θυμάστε. Σηκώνουμε λοιπόν 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3. Τι κάναμε στην αρχή του πλεχτού μας, το πρώτο αστεράκι δημιουργήθηκε εδώ στα γαϊτανάκια. Παίρνουμε νήμα, πάμε στο δεύτερο θυλάκι από τα γαϊτανάκια. Το κρατάμε, ξαναπαίρνουμε νήμα, πάμε στη βάση, με προσοχή να πιάνουμε τον κύκλο από εδώ, όχι το πίσω του μέρος, εδώ. Παίρνουμε νήμα, αφήνουμε ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο, έχουμε 7 πάλι, κρατάμε το νήμα μας. Κλείνουμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και πάμε στο επόμενο αστεράκι. Εδώ στη βάση. Εδώ πάλι στη βάση τη δεύτερη που έχει το αστεράκι. Τι πρέπει να κάνω τώρα, παίρνω νήμα και πάμε. Πρέπει να αφήσω ένα και πάω στο δεύτερο που είναι εδώ, το δεύτερο γαϊτανάκι που είχα σηκώσει στον αέρα. Γυρνάω όμως το πλεχτό μου και μπαίνω από εδώ. Να το. Έχω 7. Κρατάω πάντα το νήμα στην άκρη, μην το ξεχνάτε. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι και πάμε για το τρίτο αστεράκι του κύκλου. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στη βάση. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι εδώ στη βάση που μπήκα πριν. Παίρνω νήμα, γυρνάω το πλεχτό μου και πάω τώρα όπως είχα κάνει και στο προηγούμενο και μπαίνω εδώ στα πρώτα γαϊτανάκια που είχα σηκώσει, στο δεύτερο πάλι το μεσαίο για να ολοκληρώσω τον κύκλο μου. Πάμε λοιπόν τώρα στο δεύτερο κύκλο. Θα μπούμε κανονικά, θα φτιάξουμε το πρώτο μας αστεράκι. Θα ξαναπάμε εδώ στη βάση του και μην ξεχνάτε από εδώ και πέρα, όπως γυρνάτε κυκλικά, μπαίνετε από καρδιά σε καρδιά. Δηλαδή εδώ και πέρα έχετε να μπείτε στην καρδιά, θα σας μπερδεύει λίγο στην αρχή αλλά θα γίνει πολύ ωραίο, από καρδιά σε καρδιά από κάθε αστεράκι. 7 πάντα στο βελονάκι μου, τα κλείνω με προσοχή εδώ γιατί θα είναι λίγο πιο σφιχτά τα αστεράκια εδώ. Να βλέπετε και εγώ εδώ μου πιάσε κι άλλο νήμα. Εδώ. Όχι, αυτό είναι. Το βάλω εδώ να μην το χάσω. Και το κλείνω με ένα βουβό. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ στη βάση από το γαϊτανάκι που σηκώσαμε, το κρατάω, παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στη βάση, εδώ από το πρώτο αστεράκι, παίρνω νήμα και πάω εδώ στην καρδιά που έχει δημιουργηθεί. Εδώ μπορεί να μπερδεύεστε λίγο, αλλά τα βλέπετε σιγά σιγά, βλέπετε εδώ είναι η καρδιά. Είναι 3 όλα και όλα τα αστεράκια, δεν μπορείτε να μπερδευτείτε εύκολα. Έχω 7 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κρατάω το νήμα μου εδώ στην άκρη, μπαίνω, παίρνω νήμα, κλείνω και σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε να το δούμε. Άλλα 2 αστεράκια για το δεύτερο κύκλο έχουν μείνει. Από εδώ και πέρα δουλεύουμε από καρδιά σε αστεράκια, θα σας είναι πιο εύκολο.
παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ, παίρνω νήμα, πάω σε αυτή την καρδιά από αστεράκι, γυρνάω, παίρνω νήμα και έχω εδώ την επόμενη καρδιά. Εδώ. Κρατάω πάλι. Κλείνω. Γαϊτανάκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω και χωρίς να ξέρω και καλά όπως το βλέπετε ακόμα γιατί είναι άχαρο, από καρδιά σε καρδιά πηγαίνω να ολοκληρώσω το αστεράκι μου. Μία καρδιά εδώ, η επόμενη είναι πολύ εύκολο, τη βλέπετε, είναι από την άλλη. Εδώ. Είναι το άχαρο κομμάτι ακόμα. Και πάμε έτσι κυκλικά και προχωράμε μέχρι να κάνουμε 33 εκατοστά μήκος. Μην το βλέπετε εδώ που είναι ακόμα άχαρο, το αποτέλεσμά του θα είναι αυτό, εδώ. 33 εκατοστά μήκος, θα μακρύνει αρκετά, η ίδια πλέξη είναι, το χέρι σας έχει ξεπάρει από το σώμα και μετά θα σας είναι πολύ εύκολο αυτά τα 3 αστεράκια να πηγαίνετε γύρω. Όταν θα τελειώσετε θα κάνετε πάντα μία σειρά άρεχτο στο χεράκι, λογικό, και θα πάτε στα 4 θυλάκια να ενώσετε εδώ, όχι παραπάνω, για να είναι ισομερές. Αυτό λοιπόν είμαι σίγουρη θα το καταφέρετε, θα το κάνετε κουκλί. Το επόμενο βήμα μας είναι να βάλουμε το φερμουάρ. Το φερμουάρ και η φόδρα καταρχήν μπορείτε να σας παραπέμπω και στο βίντεο που έχουμε τις φόδρες, καλαθάκια και πώς βάζουμε φερμουάρ και όλα αυτά. Εδώ είναι πια ραπτική, είναι πολύ απλό να μπει. Θα χρειαστείτε την κλωστή, την nylon, έτσι την ωραία την πολυεστερική, τα 20 εκατοστά φερμουάρ, μία βελόνα ραπτικής εδώ που ανοίγοντας σιγά σιγά το φερμουάρ ή και κλειστό αν σας βολεύει, όπως σας βολεύει εσάς. Εδώ λοιπόν έχοντας αφήσει θα μπείτε σιγά σιγά, θα ράψετε, εδώ μπαίνει το φερμουάρ με αυτόν τον τρόπο, έτσι θα είναι το τσαντάκι μας. Καρφιτσώνουμε ωραία, θα σας το δείξω λίγο γιατί δεν χρειάζεται και πολλά, έχουμε ήδη βίντεο. Και μου αρχίζετε και μου ράβετε ωραία το φερμουάρ και αν θελήσετε το στολίζετε μετά με μία πέρλα. Θα σας το δείξω τώρα και στο έτοιμο για να το δείτε και να καταλάβουμε όλες τις όμορφες λεπτομέρειες που έχει αυτή η τσάντα. Λοιπόν, ανοίγω εδώ γιατί έχουμε βάλει ένα φερμουαράκι, δείτε το. Έχουμε τελειώσει το χεράκι, έχει ραφτεί. Το φερμουάρ έχει μπει και λίγο εσωτερικά στο κενό που κάνει αυτός ο κύκλος. Το χεράκι γενικά είναι κούφιο μέσα. Άρα έχω πάει και έχω βάλει λίγο πιο μέσα το φερμουαράκι για να κάτσει ωραία. Πριν έχουμε βάλει ωραία και τη φοδρίτσα μας, έχουμε φτιάξει ωραία το πατρόν της, το μπάτο του, το καλαθάκι της. Ράβουμε λοιπόν το φερμουάρ. Εγώ εδώ αυτό που έκανα που σας είπα πριν, στο kit σας έχουμε βάλει 25 περλίτσες, οι 24 είναι για εδώ και αν θελήσετε μπορείτε να αλλάξετε τον οδηγό, τον απλό που έχει πάνω το φερμουάρ και να βάλετε την περλίτσα, γι' αυτό το λόγο την έχω βάλει. Τώρα μαγνητάκι ξέρετε ότι ράβεται, κλείνει εδώ και είναι έτοιμο. Τι μένει τώρα? Αυτές οι όμορφες περλίτσες που βλέπετε, τις έχουμε δει και σε άλλο βίντεο, θα σας το στείλω από κάτω και το link να το δείτε, ράβονται. Έχουν ένα μικρό κρικάκι στην άκρη εδώ, που αυτό μπαίνει μέσα σε κάθε αστεράκι, εδώ μέσα για να καταλάβετε, και με την ίδια την κλωστή που ράψαμε πριν, την nylon ή με διάφανη αν θέλετε, τύπου μπετονιά, και με τη βελονίτσα μας, ράβουμε σιγά σιγά την κάθε μία περλίτσα, όπως φαίνεται εδώ αν φαίνεται η λεπτομέρεια, και ξεκινάμε. Εγώ εδώ αποφάσισα να το κάνω λίγο έτσι, να βάλω 1, 2, να ανοίγουν 4, 6 και να γίνεται αυτή η ομορφιά. Εσείς μπορείτε να το κάνετε έτσι, μπορείτε να βάλετε κάτι άλλο, να μην βάλετε καθόλου γιατί σας αρέσει σκέτο π.χ. όπως εδώ. Μπορούμε να στολίσουμε το χεράκι και να μην στελίσουμε το σώμα. Εσείς αποφασίζετε. Η Handybrand σίγουρα έχει όλα τα υλικά για να μπορέσετε να κάνετε αυτό που σκέφτεστε πραγματικότητα. Ήτανε αυτή η μικρή ομορφιά.
ήταν αυτό το τρελό, όμορφο, μικρό, χαροπό τσαντάκι με το metallic capri κνήμα. Εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Candybrand και εσείς τι θα κάνετε τώρα, τι θα κάνετε? Θα πάτε εδώ, θα μου πατήσετε το κουδουνάκι να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο λαχταριστό βίντεο. Φιλάκια πολλά σε όλους!